Πίτσα, τι θες τόσο πρωί εδώ? Δεν έχεις να πλύνεις τα σόβρακα και τις κοιλώτες των αρχοντάδων? Παράτησα τη δουλειά μου σαν πλήστρα και ήθελα να σου ζητήσω εξηγήσεις για αυτό που έκανες χθες το βράδυ. Πώς μπόρεσες να μου το κάνεις αυτό, Γιακουμή? Πότε το βάζεις κιόλας? Πριν από λίγες ώρες έγινε και είμαι αρκετά σίγουρος πως ήμουν μόνο εγώ και η Ελίζα στο δωμάτιο. Στον αδερφό μου που έκανε λάζα, στον Παρτιμεούζα, που το τοπιστρία μου που έπαιξε τα καναπεδάκια, που τη στόχος αδερφός μου που μάζευε το κρεβάτι και πέρασα από το δωμάτιο που ήσασταν και σας άκουσε. Να κάνετε παιδάκια. Ωραία λοιπόν. Αυτό το έμαθες. Δεν μπορώ να σου κρύβομαι άλλο. Ναι, είναι αλήθεια. Έκανα παιδάκια με την Ελίζα χθες το βράδυ στο Παρτιμεούζα και η κοινή μας ήταν τόσο μεγάλη που αποφάσισα να την κλέψω και να εξαφανιστώ από όλους εσάς τους μίζερους που μου έχετε κάνει κατάλαβη τη ζωή στα χρόνια. Με ατίμωσες. Με ατίμωσες. Ποιος θα έπρεπε να με βάλει τώρα εξεγυμασμένη? Ποιος θα με παντρευτεί για να κάνω παιδιά στα κουνέλα για να συνεχίσω τη γνώση? Σε αυτή την άθλια πλην φιλότιμη γειτονιά, δεν θέλω να ξαναδώ το μπροστά μου, Γιακουμή. Θα πάω να κλειστώ σε μοναστήρι, να ξεπλύνω την τροπή μου και να αφιερωθώ στο Θεό. Στούσου, Γιακουμή, με παραμύθιασες. Μου τα ξεγάμω και παιδιά, είναι το μόνο που ήθελες, ήταν το λουλούδι μου. Και τώρα που έχεις και το δικό μου και τη σελίδα δεν με παρατάς, θα συμβαίνει να